It's just the way I'll never miss it. Why would I ever say to blame? I wanna show you the part of me. So don't you wonder till you can't breathe. The friends you can meet. Καλησπέρα και καλώς ήρθατε στο 7ο επεισόδιο του Ό,τι να είναι. Τα έχω χάσει και δεν θυμάμαι πώς είναι. Είμαι ο Πέτρος Αντωνόπουλος. Είμαι ο αδερφός του, για άλλη μια φορά. Δεν θα μας πει ποτέ το όνομα. Το Ό,τι να είναι η δύση εβδομαδιαία εκπομπή που παρουσιάζει τις πιο δημοφιλείς αστείες Ιστορίες. και ενδιαφέρουσες ιστορίες που έχουν δημοσιεύσει. Μπράβο Νατάσα, όπως θα πει η κάμερα μάλλον. σου τελείωσαν τα χαρτάκια, έτσι. Όχι. Ναι. Αυτό είναι το πρώτο ενδιαφέρον θέμα της εκπομπής, να μας τελειώσαν τα χαρτάκια. Όχι, το πιο ενδιαφέρον είναι ότι σήμερα μετακομίσαμε στο μπαλκόνι, γιατί είμαστε τέτοιο. Είμαστε καλοκαιρινοί σήμερα. Ναι. Σήμερα Καλό μήνα. συνεχίσουμε και καλοκαιρινοί. Καλό μήνα, όντως, ναι. Καλό μήνα, ναι. Καλά, όταν το βλέπετε δεν θα είναι καλό μήνα. Τέλος πάντων, εντάξει, είναι κάπως έτσι. Δεν θα είναι καλός μήνος. Και. Καλά, θα είναι κάτι ρε παιδί, δεν είναι η αρχή του καλού μήνα. Dude. Έχουμε ένα καινούριο μέλος σήμερα, ναι. Ποιον. Την Ελευθερία. Η οποία μας έκανε και ένα φοβερό δωράκι. Το οποίο μπορείτε να το δείτε, είναι μια Harley. Φαίνεται καλά. Είναι μια ανέμορφη Harley. Softail. Άντε, όποιος τη θέλει 50 ευρώ. 50 ευρώ την αφήσα ή τη χάρη, λοιπόν. Προφανώς, οκ. Λοιπόν, επειδή έχουμε τη συνήθεια να καθυστερούμε, μπαίνουμε κατευθείαν στο θέμα, να είμαστε λίγο καθυστερημένοι. Θα μπεις εσύ λοιπόν πρώτα, που είσαι άρχι καθυστερημένος, θα πεις την πρώτη ιστορία. Σε ευχαριστώ. Λοιπόν, wait. Κάτσε γιατί δεν τα... Δεν πέρασα. Ρε μαλάκα κι όμως παίζει να μην τα πέρασα. Καμένος. Δεν γίνεται αυτό, δεν υπάρχει περίπτωση. Ιουνίου, εντάξει. Μπορείς, πάμε. 1 Ιουνίου, τακ. Ας με τι να ξεκινήσουμε. Ρε, είναι το αυστριακό αίμα που ρέει στις φλέβες μας και μας δίνει αυτήν την οργάνωση. Βέβαια. Θα έλεος Πετράκη. Θα ξεκινήσουμε με το πιο ελεεινό που είδα. Ωραία. Αλλά δεν θυμάμαι πώς το λένε. Ο τυπάς που φτιάχνει τους Simpson. Αυτός που σχεδιάζει τους Simpson. Δεν θυμάμαι πώς το λένε. Τέλος πάντων, εγώ θυμάμαι πώς το Αυτό λένε. τι είναι αυτό. Λέει ρε παιδί μου πώς θα ήταν οι Simpson. Ήταν πραγματική. Όχι. Αυτό το έχω δει, Το έχω δει μαλάκα. Καλά, αυτή είναι απίστευτη φωτογραφία. Δηλαδή στους Simpsons παραγωγικούς ανθρώπους. Τέλος πάντων, Δεν το έχω δει αυτό. σκέφτηκα. Όχι, απλά λέει άμα ήταν σε Dragon Ball ή Simpson. Ναι, είναι απίστευτη εικόνα. Εντάξει, οι Simpsons σε φάση είναι... Δεν είναι μόνο οι Simpsons, Οι Simpson είναι ρε μαλάκα. Αυτός Αυτός τι. ναι, σωστό. Ναι. Το πέτρεψα για λίγο με το κοψουγκαράκι. Όχι ρε, αυτό είναι ρε μαλάκα. Δεν είναι. Μα, Και οι δύο είναι, όλοι από τους Simpson είναι. οκ, να δούμε τη φωτογραφία. Εικό. Και καλά αν είναι οι Simpson. Εντάξει, είναι Θεέ μου. τρελό Street Fighter ρε παιδί μου όπως είναι ο Μπάρις στη μέση. Έτσι, sorry, αυτοί οι δύο δεν είναι και από τέτοιο. Όχι. Είναι διαφορετική. Αυτοί οι δύο. Είναι διαφορετική. Όχι, είναι διαφορετική. Στον Bob. Εσύ έχει λες σημασία. Θα φανεί το... μετά. Το καλαμάρι, τι ήταν αυτό, δεν Έλα, θυμάμαι. το χταπόδινο όπως το λένε Δεν εκεί πέρα και είναι, το- βρε. και τον άλλον που παίζει το... Α, ναι ρε, όχι ρε, ο Δεν Λικάνης, είναι. μπράβο, ναι, τώρα θυμήθηκα, ναι, μπράβο. Το Δεν θυμήθηκα. είναι αυτό. Αυτό ήταν μια ολόκληρη ιστορία, λοιπόν. Σας λύσαμε την απορία πώς θα ήταν. Εντάξει. Περίμενε. Α, όχι, θα ξαναπώ μετά αυτό. Από την ώρα. Οκ, λοιπόν, και πάμε τώρα στο αστέρι του show. Οκ, Λοιπόν, να ξεκινήσω και εγώ από την πιο light ιστορία μου. Να ξεκινήσω από την άλλη. Εσύ, τη Βαρβάτη. Θα πω 9 από τις πιο αστείες διαφημίσεις που έχω βρει στο ίντερνετ. Όχι για το ίντερνετ, είναι... Πες την πρώτη λέξη, θα καταλάβει να τας. Παγκάκι. Α, μαν, παγκάκι λέει. Τι σκέφτηκες. Τίποτα, αυτά που λέγαμε στην καφετέρια όλοι, ρε. Ντροπή, ρε. Αφήστε έξω τα σας από το show μου. Λοιπόν, θα σας δείξω τώρα 9 αστείες διαφημίσεις, λοιπόν. Βασικά δεν είναι ακριβώς διαφημίσεις, θα καταλάβετε. Εγώ να βγάλω τους Simpson Οκ. από εδώ. Λοιπόν, είναι κυρίως αμερικάνικες. Και εδώ κύριε. Να βρέξει, εγώ δεν βλέπω ρε μαλάκα. Αχай. Λοιπόν, το βλέπετε καθόλου, γιατί εγώ δεν βλέπω τίποτα. Ναι. Έτσι. Use what you need. Σοφό. Use Ναι. only what you need. Only what you need. Ένα παγκάκι, ξέρεις.
Το κλασικό ρε παιδί. Έσχος! Όχι, γιατί εμένα πλάκα γυάλισα πολύ όταν την είδα. Γιατί ξέρεις, ρε, μου βλέπεις κάτι τύπους κλασικά που πάνε στα παγκάκια. Ξέρεις, ένα παγκάκι που φοράει 5 άτομα. Και αράζουν, ξέρεις, πάπα, έτσι ξέρω. Για να μην κάτσει άλλος. Ακριβώς, ναι. Κάτσε εκεί που πρέπει, φίλε. Λοιπόν. Επόμενη ιστορία. Όχι, τι είναι αυτό. Αυτό είναι, έχω βρει τέτοιο κάτι σαν. Όχι, είναι σακούλες, κοίτα το. Απλά τις έχουν σχεδιάσει ωραία. Ώστε εκεί που πιάνει το χέρι είναι το στόμα του άλλου. Και είναι σαν να σε δαγκώνει. Κοίτα τώρα, Ναι. Είναι από κάποια συστήματα στην Αμερική αυτό. Και έχω κι άλλο ένα τέτοιο. Θα το δούμε μετά. Αυτό είναι διαφήμιση για γυαλί ασφαλείας, παιδιά. Τι κάνανε οι τύποι. Έχουν βάλει ένα γυαλί ασφαλείας στις δύο πλευρές. Για μέσα έχουν ρίξει. Τα φράγκα τα τρέλα. Ναι, τα τρελά φράγκα, εν πάση περιπτώσει, ένα πράγμα και το αφήσανε σε μια στάση λεωφορείου για μια ολόκληρη μέρα. Σε φάση, παιδί μου, είμαστε τόσο ασφαλείς, δεν μπορείτε να μας κλέψετε. Δοκιμάστε, αν θέλετε. Ωραία, μαλάκα. Δεν ξέρω Το σηκώνεις όλο και φεύγεις. Κάποιος δεν θα σπάσει. Η αλήθεια είναι, τουλάχιστον ξέρουμε. Έλατε. Κάπως έτσι. Όχι, ρε, τι να το σπάσει, αυτό είναι το νόημα. Λέω ότι θα σηκώνεις όλο και φεύγεις. Με κάποιο τρόπο θα σπάσει. Δεν μπορείς να το σηκώσεις. Καπωμένο κάρο. Το ξεκολώνεις. Καλά, καλά. Αυτό που λέμε δεν τραβάω την Ναι, προσοχή. παίζει το τρύπανο, σκάβεις και το παίρνεις. Και μετά από όλες αυτές τις πολύ έξυπνες ιδέες, τέλος πάντων, εδώ πέρα του cast, συνεχίζουμε. Η άλλη σακούλα που σας έλεγα, και αυτή έχει πλάκα. Ωραία, Απλά είναι το σκηνάκι είναι σκηνάκι. Ξέρω, έτσι. Καλό. Έχουμε και καλύτερα όμως, γι' αυτό συνεχίζουμε. Τι είναι εδώ γιατί δεν βλέπω. Ναι, αυτό, προσέξτε το, φαίνεται σαν ένα αγοράκι μες στη θάλασσα. Δεν είναι, είναι αφίσα στο βυθό μιας πισίνας. Που ουσιαστικά είναι προειδοποίηση, ρε παιδί μου. Μην ξεχνάτε τα παιδιά σας, κάπως έτσι, ξέρω. Είναι πιο πολύ, ξέρεις, ναι. Τέτοιου τύπου, δεν μπορείς να το πει διαφήμιση ακριβώς. Αλλά είναι τρομακτικό έτσι. Εγώ δεν μπορούσα να κάνω μπάνιο γιατί έχει κάτι τέτοιο κάτι. Μα είναι φρίκι, δεν είναι. Φαντάζομαι να κολυμπάς και να βλέπεις κάποιο ξέρει κάτι το οποίο πάνε. Ένα πτώμα. Είναι σοφή όμως η διαφήμιση, εντάξει. Μία φορά αρκεί για να ξενερώσεις και να μην κάνεις μαλακίες μετά. Επόμενο, λοιπόν, αυτό πρέπει να το διαβάσω. Είναι μια διαφήμιση σε γυμναστήριο. Ο λίγο έξυπνη. Η οποία λέει Obesity finds it hardest to catch up with those who are running. Είναι και μικρός όρος στο διαβητά. Το οποίο σε μια ελεύθερη μετάφραση σημαίνει ότι η παχυσαρκία δεν μπορεί να πιάσει εύκολα αυτούς που τρέχουν. Σωστό. Είναι αυτό. Καλώς τον κάποιος δίκαιος Στέλιος. Ας ελπίσω να μην αρχίσει να με δουλεύει. Γεια σου Στέλιο. Μας βλέπει αυτό. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Αυτό πλάκα παίζει και στην Ελλάδα νομίζω. Φωτογραφική μηχανή, η οποία ξέρεις και καλά ο φακός είναι η ρόδο του λεωφορείου. Νομίζω έχω δει κάτι ή αυτό ή κάτι αντίστοιχο, ξέρω. Το οποίο εντάξει. Πλάκα. Αυτό είναι cool, φίλε. Όχι, παίζουν διάφορα τέτοια, ξέρω. Ξέρεις που η ρόδο του λεωφορείου είναι κάτι, τα παράθυρα είναι κάτι. Γενικά μου αρέσουν πολύ αυτές τις διαφημίσεις. Καλό. Next picture. Αυτό είναι υπηκώς το πιο μακάβριο που έχω δει έτσι στη ζωή μου. Λοιπόν, κάνει. Είναι διαφήμιση για γραφείο κηδιών. Είναι διαφήμιση η οποία, εντάξει, κάτω γράφει τα σχετικά στο ελληνικό και λέει Come little closer. Τι κάφρικο. Πανάτα τώρα έμεινα, λέω μάλακα. Ιδέες για γραφεία τελετών λοιπόν. Τι άλλο θέλετε. Μπορεί να φτιάξει και πελατεία λοιπόν. Βέβαια, βέβαια. Κάφρικο. Πρώτος θα πέσει αυτός που λέει τι λέει, δεν μπορώ να διαβάσω. Ναι, τι λέει. Όχι, ξέρεις, είναι και. Ξέρεις, είσαι που είσαι στην ηλικία. Στοπ. Το σκίσαμε λοιπόν. Επόμενη ιστορία. Επόμενη φωτογραφία. Αυτό λέει σε μετάφραση τώρα πάρκινγκ ρεζερβέ για μεθυσμένους. Και είναι παιδί μου, έχει το δέντρο στη μέση ακριβώς. Πάρκαρε εδώ, ξέρω, να είσαι μεθυσμένος ένα πράγμα. Έτσι, να δω, καμία άλλη. Όχι, τελειώσαμε. Αυτή ήταν και η δική μου σύντομη ιστορία. Πόσο χρόνο έχουμε κάνει? 8 και 40. Πόσο πάμε και πιο γρήγοροι γινόμαστε. Wow, ναι. Κακό. Κακό αυτό λέει η Νατάσα, η οποία το έχει πάει σε άλλο θέμα νομίζω. Σκηνικό συνάντημα πίσω Νατάσα. Λοιπόν, κάτι αστείο. Έχεις κάτι φωτογραφίες εδώ μέσα. Θα τις κλέψω στα γρήγορα. Αυτά τα δεν θα τις κλέψεις τώρα βασικά. Μπορώ να τις κλέψω και τώρα. Όχι, τώρα θα πεις ιστορία. Λοιπόν, όχι. Τώρα να βάλουμε μια τάξη εδώ Νατάσα γιατί... Ναι, να πακώσω στο ξύλο. Άστο να φωτοποιήσω. Καταρχάς,